Αν είσαι freelancer και δουλεύεις από το σπίτι, είτε έχεις συνεργασία με μία μόνο εταιρεία, είτε έχεις πολλούς μεμονωμένους πελάτες, τότε αυτό που δεν γνώριζες μέχρι σήμερα είναι ότι μπορείς να ιδρύσεις μία LLC εταιρεία στο Wyoming των Ηνωμένων Πολιτειών από την καρέκλα του σπιτιού σου και να έχεις μία επιχείρηση με παγκόσμιο κύρος. Οπουδήποτε και αν κατοικείς στον κόσμο, όμως εκτός των Ηνωμένων Πολιτειών, μπορείς να ιδρύσεις τη δική σου εταιρεία και να δέχεσαι πληρωμές από πελάτες από όλο τον κόσμο, ακόμα και εντός των Ηνωμένων Πολιτειών. Έχεις τη δική σου LLC εταιρεία, δέχεσαι πληρωμές με όποιον τρόπο θέλεις, όπως τραπεζικά εμβάσματα, πιστωτικές κάρτες και όποιον άλλον τρόπο επιθυμείς. Έχεις περιορισμένη νομική ευθύνη για την εταιρεία σου και όλα αυτά με μηδενικό εταιρικό φόρο, όσα κέρδη και αν έχεις. Είσαι freelancer και δουλεύεις απομακρυσμένα για άλλες εταιρείες ή άλλους πελάτες? Μπες τώρα στο growthbusiness.gr, δες τον αναλυτικό οδηγό που έχουμε ετοιμάσει για εσένα και κλείσε ένα Google Meet με συνεργάτη της Growth Business για να δούμε αναλυτικά τις δικές σου ανάγκες και αν σε καλύπτει μια LLC εταιρεία στις ΗΠΑ.